Γεια σας φίλε μου, σήμερα θα δοκιμάσω τη μοτοσικλέτα μου, μία KTM 1090R. Ύψος σέρλας 890 χιλιοστά. Διαδρομή αμορτισέρ 220 χιλιοστά. Φοράει τα Continental TC80 και έχει έξτρα όρθιο stand και το top case της Touratech. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Περιμένοντας να σβήσει το κόκκινο φως, μια αριστερή ελαφριά στροφή, μια μικρή ευθεία. Μια δεξιά, παρατεταμένη. Μια κλειστή δεξιά και μπαίνουμε στο πρώτο τούνελ. Βγαίνοντας μια μικρή ευθεία, μια ελευθερία αριστερά. Μία μικρή ευθεία. Και ακολουθεί μία δεξιά. Και πάλι μία δεξιά, όπου μπαίνουμε στο δεύτερο τούνελ. Βγαίνοντας μια αριστερή ελαφριά στροφή, μια μικρή ευθεία και μια ευθεία μεγάλη. Εδώ αφήνουμε το τιμόνι και βλέπουμε ότι η μηχανή πηγαίνει απόλυτα ευθεία. Τεστ επιτυχημένο. Συνεχίζουμε και έχουμε μια ελαφριά δεξιά στροφή. Μια δεξιά παρεταμένη, μια μικρή ευθεία, μια δεξιά και μπαίνουμε στο τρίτο τούνελ. Ανοίγουμε τον γκάζι τέρμα και παρατηρούμε κάποιες μικρές ταλαντώσεις στο μπροστινικό σύστημα, τίποτα όμως ανησυχητικό. Βγαίνουμε από το τούνελ και ακολουθεί μια αριστερή στροφή. Και φτάνουμε στο τέλος της διαδρομής. Η αίσθηση λοιπόν που αφήνει η KTM 1090R είναι μιας Giant MX Bike, μιας τεράστιας δηλαδή μοτοσικλέτας motocross. Είναι απίστευτα ευέλικτη, σταθερή στις στροφές, στην ευθεία, και απλά όταν καρυδώνει στο γκάζι η ομή δύναμη προκαλεί κάποιες ταλαντώσεις στο μπροστινό που θα διορθωθούν εύκολα με ένα αμορτισέρ τιμονιού aftermarket. Επιτυχημένο λοιπόν το τεστ της μοτοσικλέτας μου και θα δοκιμάσουμε και στο χώμα.